Φίλοι, καλησπέρα. Είμαι ο Γιαννάκης. Σήμερα έχουμε ένα καινούριο βίντεο, καινούριο θέμα. Έχουμε αυτό το πίνακα που δεν έχει ρεύμα. Το ρεύμα είναι κλειστό από το ρολόι. Και έχουμε αυτήν εδώ πέρα την ασφάλεια την πηγή της Siemens 20 αμπέρ που έχω περάσει διπολική γραμμή που κατεβαίνει κάτω σε ένα μικρό χώρο για μια λάμπα. Σήμερα επειδή η ασφάλεια που είχα ήταν παλιή και δεν είναι λίγο καθαρά αμπέρ, σήμερα θα σας δείξω πώς να την αφαιρέσετε. Λοιπόν, ο πίνακας όπως βλέπετε είναι παλιός και δεν είναι πολύ καλοφτιαγμένος. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρω αν έχετε εσείς ρεύμα, αλλά πάντα κλείνουμε το γενικό. Αφού κλείσουμε το γενικό, το μόνο καλό δεν θα έχει ρεύμα θα είναι αυτό εδώ πέρα που μας έρχεται από τη γραμμή του ρολογιού. Λοιπόν, τώρα έχουμε και λέμε. Αυτή εδώ πέρα είναι η ασφάλεια. Πάντα κλείνουμε την ασφάλεια. Και τι κάνουμε. Από εδώ πέρα που έχω πάρει ρεύμα, Τώρα τι κάνω. Ξεβιδώνω εδώ πέρα και αφαιρώ το καλώδιο. Και εδώ πέρα ξαναβιδώνουμε. Αφού αφαιρέσουμε από εδώ πέρα το καλώδιο που μπαίνει μέσα στην ασφάλειά μας, τώρα θα βγάλουμε το καλώδιο εδώ πέρα που το έρχεται και κατεβαίνει κάτω. Λοιπόν, αφού αυτό το καλώδιο το βγάλαμε που πηγαίνει, που το κάτω δεν χρειάζεται να το βγάλουμε, θα πρέπει να το βγάλουμε από εδώ πέρα που έρχεται εδώ πέρα και φεύγει κάτω. Οπότε πηγαίνουμε εδώ και ξεβιδώνουμε μέχρι να το δούμε να βγει. Το τραβάμε έξω και παίρνουμε τώρα το κατσαβίδι. Επίσης σας ξαναλέω, αυτή είναι παλιά ασφάλεια. Δεν ξέρω στις καινούργιες ασφάλειες πώς δουλεύει, γιατί δεν είμαι σίγουρος, οπότε δεν μπορώ να πω κάτι χωρίς να ξέρω. Συνεχίζουμε. Πηγαίνουμε εδώ πέρα στο το σιδεράκι και βάζουμε το κατσαβίδι και το τραβάμε προς τα επάνω. Και αυτό κάνουμε αυτό, η ασφάλεια βγαίνει στο άψε σβήσει. Λοιπόν, μπορούμε να το αφήσουμε αυτό και αφήνουμε την ασφάλεια. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε την πένσα και παίρνουμε και ταινία. Τώρα κόβουμε το καλώδιό μας στο μέρος που θέλουμε να είναι. Εμείς θέλουμε προσωπικά η ασφάλεια να είναι εδώ πέρα. Γιατί ο ηλεκτρολόγος έχει περάσει στα καλώδια επάνω από τη γραμμή. Οπότε εδώ πέρα κάπου δεν γίνεται. Ούτε εδώ πέρα, ούτε εδώ πέρα. Αλλά εδώ πέρα μπορούμε να χωρέσουμε. Μπορούμε να το δούμε με την ασφάλειά μας. Παίρνουμε την ασφάλεια μας και τη βάζουμε να δούμε αν χωράει. Σε εμάς μας χωράει, αλλά πρέπει να το επιβεβαιώσουμε. Γι' αυτό θα πάρουμε ένα κατσαβίδι και θα τη βάλουμε εντελώς μέσα, όπως και αυτές εδώ πέρα οι άλλες. Αφού βλέπουμε ότι χωράει εδώ πέρα η ασφάλειά μας, μπορούμε να επιλέξουμε είτε θα τη βάλουμε εδώ πέρα, είτε εδώ πέρα, είτε εκεί πάνω. Αν τη βάλουμε εκεί πάνω θα πρέπει να αφήσουμε πολύ κάτω. Αλλά εγώ προσωπικό μου θα τη βάλω εκεί κάτω, διότι και το κουτί ως κάτω φως. Έχω μαρκάρει γενικό, γενική λιχνία, θερμοσύφωνα και κουζίνα. Λοιπόν, αφού την έχουμε βάλει, θα το ξαναβάλω σε λίγο. Αλλά επειδή εγώ θα τη βάλω εδώ πέρα, θα κόψω το καλώδιό μου κάπου εδώ πέρα, κάπου εδώ πέρα. Το κόβω το καλώδιο και θα το πάρω κάτω. Και με την πένσα και παίρνουμε τώρα τη ταινία. Αφού κόψουμε ένα κομμάτι ταινία, το καλύβουμε το καλώδιό μας. Καλύβουμε καλά το καλώδιό μας. Και αν θέλουμε παίρνουμε και την ταινία και το κάνουμε όπως το κάνω εγώ τώρα. Ωραία φίλοι μου, το κάναμε πολύ ωραία και σχολαστικά. Τώρα το παίρνουμε το καλώδιο και το βάζουμε στην άκρη όπου δεν θα ενοχλεί. Όμως δεν τελειώσαμε, έχουμε και το καλώδιο του ουδετέρου. Γι' αυτό παίρνουμε την μπάρα από την μπάρα του ουδετέρου και το ξεβιδώνουμε. Λοιπόν, αυτό είναι. Αυτό τώρα δεν έχει ρεύμα, ξαναλέω. Και τώρα το παίρνουμε και το καλύβουμε και αυτό.
πώς το κάνουμε και αυτό, πολύ καλά. Παίρνουμε και το άλλο το καλώδιο. Τα παίρνουμε εδώ πέρα και τα κάνουμε μία λούπα. Αυτό κάνουμε μία λούπα, τα βάζουμε μέσα, όπου χωράει. Και κρατάμε και τα αφήνουμε. Τώρα εγώ θα τα φτιάξω λίγο καλύτερα, μπορεί να μην τα κάνω λούπα, γιατί θέλω να κουμπάνε τη γενική μου φάση, που σε περίπτωση και να κατεβάσω το γενικό θα έχει και κάτω ρεύμα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Θα κάνω και ένα άλλο βίντεο που θα σας εξηγώ λίγο τα βασικά του πίνακα και πώς δουλεύει και πώς αρχίζει τα τέτοια, τη δομή των ασφαλιών. Αυτό, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, γεια σας.